συντονισμό μια ανήλικη κρατούμενη από δύο αστυνομικού. Γεγονός που είχε καταγραφεί σε βίντεο. Οι άντρες φαίνονται να βάζουν την ποτόλια στο κελί και αυτή να αντιδρά εξενονίζοντας το παππούτσι της προς το μέρος του. Ο ένας από τους αστυνομικούς εξαγριώνεται, γυρίζει στο κελί όπως βλέπουμε στα πλάνα μας, την αρπάζει και την πάει άγνοια. Τη συνέχεια ανεβάζει στο έδαφος και της περνάει τις χειροπέδες. Οι εικόνες αυτής της βάναυσης της βελτιώρας έχουν προκαλέσει έντονες αντιδράσεις. Ο αστυνομικός τέθηκε σε διαθεσιμότητα και διατάχθηκε δικαστική έρευνα για το περιστατικό. Η προσωπική της αργοδία όθησε μια Βρετανίδα στην προσπάθεια αφήνισης πολλών γυναικών που θειοφορούν. Το 2006, λίγο πριν φέρει στον κόσμο τον ρόλο της Μωρό, είχε προσβληθεί από ένα σεξουαλικό μεταδιδόμενο νόσημα, το οποίο όμως οι γιατροί διέγνωσαν λανθασμένα ως γρίπη, καθώς τα συμπτώματα ήταν ίδια. Χωρίς να το γνωρίζει, μετέδωσε την αρρώστια στο νεογέννητο κοριτσάκι της, το οποίο πέθανε μόλις 11 μέρες μετά τη γέννηση. 2,5 χρόνια μετά το θάνατο του νεογέννητου παιδιού, το οποίο ακόμη δεν μπορεί να πιστέψει πως τη ζωή του στήχησε ένα φιλίπι. To see your baby a cuddle on a couch. I mean, newborn mother would do that automatically. Αυτό που τότε οι Ρούς δεν μπορούσαν να φανταστεί ήταν το γεγονός ότι λίγο πριν γεννήσει και προσβληθεί από ένα σεξουαλικά μεταδιδόμενο νόστιμα που φέρει τη μορφή του έπειτα. Πιστεύοντας ότι πρόκειται για λίγο και αυτό ήταν και ο λόγος για τη θηλία του στόμα της, οι γιατροί της είχαν δώσει φαρμακευτική αγορά. Ψηλώντας ή φυλάγοντας το, προβαλλώντας άπελάτη στο θάνατό του. Before they gave her lots of medication, I just remember her looking at her. Να κάνω ένα καινούριο. Ενημερώσω. Ξαναβάλω τα